Ναι ρε μαλάκα. Το ταϊράπ είναι ρε μαλάκα. Καλησπέρα σε όλους. Σχεδόν. Καλησπέρα σε όλους. Έλα, πού πάμε? Υιοθετώ. Πάμε στα Καλάβρητα. Σήμερα ένας φίλος, μυστικός φίλος του καναλιού, ο οποίος μας παρακολουθεί, μας πρότεινε να μας εντάξει σε ένα περίεργο παιχνίδι. Εμείς αποδεχτήκαμε το κάλεσμα. Δεν ξέρουμε τι μας επιφυλάσσει. Έχουμε δει δουλειές του. Φαίνεται καλός. Έχουμε δει δουλειές του. Φαίνεται πολύ δυνατός. Θα δείξει. Θα περάσουμε όλη τη νύχτα κάπου στα βουνά. Τώρα εμείς πρέπει να φύγουμε κατά τις 11.30 από Πάτρα. 12.30 είμαστε Καλάβρητα. Εσείς, γιατί εγώ είμαι λίγο πιο γρήγορος. Σωστά. Και την ώρα που θα φτάσουμε πρέπει να ενημερώσουμε. Θα ενημερώσουμε τον άγνωστο φίλο. Θα μας στείλει το πρόγραμμα του παιχνιδιού και από εκεί και πέρα ό,τι βρέξει σας κατεβάσει. Θα τα δείτε στην πορεία. Το παιχνίδι ξεκινάει. Στέλνω την καλησπέρα στο μεγάλο ιεροεξεταστή. Ο Μέγας Αλεξανδρινός. Ο Ναζεντζινός. Καλάβρητα, Δεκέμβριος 1943. Η πόλη καίγεται, τα ρολόγια σταματούν, οι καμπάνες χτυπούν μανιωδώς. Οι φασιστικές δυνάμεις κατοχής σαρώνουν την πόλη. Οι άνδρες συγκεντρώνονται στην πλαγιά και περιμένουν τη μοίρα τους. Οι Γερμανοί έχουν ήδη αποφασίσει. Οι γυναίκες και τα παιδιά κλαίνε. Η ιστορία θα γράψει τη σφαγή των Καλαβρίτων. Όμως, λέει, ένας άνδρας λείπει, ένας νεαρός ξυλοκόπος. Δεν κρύφτηκε από φόβο, έφυγε από την πόλη νωρίς εκείνο το πρωί, χωρίς να πει λέξη σε κανέναν. Πήρε μόνο ένα πράγμα μαζί του: ένα μαχαίρι. Όχι οποιοδήποτε μαχαίρι, ήταν το μαχαίρι του παππού του που πολέμησε στην Επανάσταση του 21 δίπλα στους ήρωες. Η λαβή του ήταν ξύλινη και η λάμα του κοφτερή και κυρτή. Ο νεαρός πίστευε πως το μαχαίρι είχε μία αποστολή και πως η ώρα του είχε φτάσει. Κουβαλούσε μαζί του ένα κουτί, μικρό και βαρύ, και λένε πως μέσα είχε είτε λίρες, είτε ένα χειρόγραφο ημερολόγιο ενός Γερμανού λιποτάκτη, είτε κάτι που δεν άνοικε σε αυτόν τον κόσμο. Χάθηκε στα φαράγγια του Βουραϊκού προς το Μέγα Σπήλαιο. Δεν τον είδε ποτέ ξανά κανείς. Για να ανάψετε το φως της αλήθειας, πηγαίνετε εκεί που το έθνος σκύβει το κεφάλι και η ελευθεριά σηκώνει 3 σημαίες. Στείλτε μου φωτογραφία. Περίμενε να το διαβάσω το μόνος. Έχει σηκώνει 3 σημαίες. 3 σημαίες. Μήπως είναι τις πλάκες? Ναι, αυτό λέμε ρε. Είναι 3 πλάκες. Είναι, ναι. Τι είναι 3 οι πλάκες? Αλλά γιατί σημαίες? Πρέπει να έχει 3 πλάκες, αν θυμάμαι καλά. Αν έχει 3 πλάκες, τότε σημαίνει ότι αυτό που γράφει το γράφει λιγορικά. Δεν είναι 3 σημαίες. Είναι 3 οι πλάκες. 4. Είναι 4 Είναι 4 πλάκες. Για να δω, Μαρία. Στο τέτοιο λέει. Χιονοσπηλιά. Χιονοσπηλιάς. Όχι στην Αγία Λάβρα, στο τέτοιο. Στο Μέγα Σπήλαιο. Στο Μνημείο. στο Ηρώ. Στο Ηρώ. Στο Ηρώ. Ανοίχτε ρε μαλάκι μια φωτογραφία στο Ηρώ. Πήγαμε με τον μπακ. Άνοιξε. Άνοιξε μια φωτογραφία το Ηρώ. Έχει 3 σημαίες. Δεν νομίζω να έχει 3 σημαίες. Μία έχει. Έχει 3 γάλματα. Α, έχει και εδώ 3 γάλματα. Α, ναι, έχει και εδώ 3. Ναι, γενικά το 3 είναι συμβολικός αριθμός. Μπορεί να είναι παντού. Μπορεί να είναι και 3. Είναι και στοιχείο παραμυθιού. Μην το πεις. Τι λέει σημαίες? Αυτό λέμε. Ψάχνουμε 3 σημαίες ή ψάχνουμε 3 Εδώ κάτω. πέρα που ήρθαμε μας είχα πει. Εδώ Μόλις φτάσουμε στα Καλάβρητα. Μόλις φτάσουμε Καλάβρητα. Εμείς διαλέξαμε την πλατεία για να φάει ο Παναγιωταρόπουλος εκεί στο τέτοιο. Ωραία. Αυτά τα Μισό λεπτό, μισό γάλματα, λεπτό. ο ένας από αυτούς είναι ο Πετμεζάς. Οι δύο είναι πετμεζάδες. Και οι δύο πετμεζάδες. Είναι αυτό που έφτιαξε και τον πύργο των Πετμεζέων, το λεγόμενο. Ναι. Οι δύο πετμεζέ είναι. Περίμενε. Για να αποκλείσουμε το αν μιλάμε για σημαίες ή αν μιλάμε για 3 συμβολικά,
Τώρα αυτό το μνημείο γνωστό και ως 3 ημέρες συμβολίζει τη συμμετοχή του κλήρου και των αγωνιστών στην Επανάσταση. Ποιο λέγεται 3 ημέρες? Καθώς αυτό το μνημείο γνωστό ως 3 σημαίες συμβολίζει τη συμμετοχή του κλήρου και των αγωνιστών στην Επανάσταση. Καθώς και την ελευθερία του ελληνικού έθνους. Το μνημείο ολοκληρώθηκε μετά από 70 χρόνια προσπαθειών. Το μνημείο της. Και τα εγγένεια έγιναν στις 25 Μαρτίου 1971. Λέει το μνημείο των Πεσσερών. Φωσφορίζουν τα μπουφάν σας. Ωραία, οι 3 ημέρες. Και τώρα? Στείλτε μια φωτογραφία που φτάσαμε. Ωραία. Τι σημαίνει μόνο μαλάκα. Σταυρό βαστάει ο ένας. Ναι, ρε, Σπαθί βαστάει ο αφού άλλος. το βρήκε, το λέει 3 ημέρες το μνημείο. Αφού έτσι είναι το μνημείο, στείλτε ένα μήνυμα εκεί πέρα ότι φτάσαμε. Στείλτε μια φωτογραφία. Πες του, φιλέ, φτάσαμε. Κατέβα την παραγγελία σου. Δεν είναι άνθρωπος. Είναι χιονάνθρωπος. Δεν είμαστε καλά που είναι, δεν είναι άνθρωπος. Μυστήρια πράγματα συμβαίνουν. Βάζουν στην πηγή. Πού τράβαδες? Τώρα πριν λίγο. Σου έτσι. Πού πάνε μαλάκα. Εν τω μεταξύ, ξέρεις να σας πω κάτι. Του έχω στείλει 10 αυτοκόλλητο. Κάνε 10 γρίφη, δεν μπορώ. Δεν γίνεται κάποιος να τραβάει τη φωτογραφία και το βίντεο. Πείτε του. Καλά, δεν το είδα αυτό το μαζαράκι. Μας έκασε. Βάλε αυτό το φως κάτω στο κόκκινο. Ρε, δεν φαίνεται αυτοκόλλητο, ναι. Αποστολή εξεδελέστη. Αποστολή εξεδελέστη, βρήκε τον πρώτο γρίφο πατέρα σου. Ήρθαμε στο μνημείο της Εθνικής Παλιγενεσίας στα Καλάβρητα και βρήκαμε αυτοκόλλητο της ομάδας κολλημένο. Το βρήκε ο Παναγιωταρόπουλος. Το βρήκε ο Παναγιωταρόπουλος. Πάμε για το δεύτερο γρίφο, μας είπε να γυρίσουμε στα Καλάβρητα. Μου έχει ζητήσει 10 αυτοκόλλητα. Δεν ξέρω τι. Αν είναι 10 οι γρίφοι, δεν την βγάζουμε απόψε. Δεν βγαίνει. Θα πεινάσουμε. Αφού έχουμε φέρει φαΐ. Θα πεινάσουμε. Πάμε να φύγουμε. Καλάβρητα. Καλάβρητα. Πάμε, Καλάβρητα. Λοιπόν, εκεί που ο χρόνος μοιάζει παγωμένος μέσα σε φωνές, ουρλιαχτά και δάκρυα, εκεί που ακόμη και τα φαντάσματα σιωπούν. Έλα, πάμε. Πού? Στο εκεί. Εκεί που έχουν Πού? Εκεί που σκοτώσανε. Πού? Στο... εδώ πέρα πάνω. Έλα, μην το φτάνει. Θα το διαβάσω Εκεί ολόκληρο. που ο χρόνος λέει μοιάζει παγωμένος, παιδιά. Εκεί, παγωμένος ο χρόνος. Μου το ξαναλες. Εκεί που παγώνουν ο χρόνος. Εκεί που παγώνουν τα παγωτά μας. Και Εκεί που ο χρόνος πάψε. Εκεί που ο χρόνος μοιάζει παγωμένος μέσα σε φωνές, ουρλιαχτά και δάκρυα. Πριν είχε χρησιμοποιήσει αυτολεξή πράγματα που λέγονται έτσι. Εκεί που Μπορείς να ακόμη- αναζητήσεις μία. Εκεί Εκεί που- που ο χρόνος παγώνει Καλάβρητα. Αφού σας είπα που θα πάμε. Στα παπούτσια. Μπορείς να το γράψεις. Παιδιά, εκεί που ο χρόνος Περίμενε. Πες του πάλι. Εκεί που η στιγμή κοντεύει αιώνα, Εμένα κάτι μου θυμίζει είναι αυτό. κάτι άλλο. Έχει να κάνει με χρόνο. Γιατί εδώ, στο συγκεκριμένο γρίφο, αναφέρει 2 φορές τον παγωμένο Ο χρόνο. χρόνος παγώνει. Ο χρόνος παγώνει, πού παγώνει ο χρόνος? Και κοντεύει αιώνια. Αιώνια είναι εκείνο το πράγμα, τέλος. Από πού? Ο χρόνος παγώνει. Το λέει 2 φορές στον ίδιο γρίφο, παιδιά. Για σταματημένο χρόνο. Εγώ το λέω. Ρε μαλάκα. Το σταματημένο ρολόι στην εκκλησία. Ο όρος σταματημένος χρόνος στα Καλάβρητα. Είναι το σταματημένο ρολόι στην εκκλησία. Όταν οι δείκτες του ρολογιού της εκκλησίας Έχουν σταματήσει σταμάτησαν το στις ένα 2:34 ρολόι. Το ένα ρολόι είναι σταματημένο στην ώρα του ολοκαυτώματος. του ολοκαυτώματος. Κώστα, το βρήκες. Ποιο να βρω? Το αυτοκόλλητο. Όχι. Πού είναι? Άμα το είχα βρει, θα ξέρω πού είναι. Όχι. Εσύ το βρήκες το αυτοκόλλητο. Πού το είδες για να είναι πυγμάχος? Εσύ τι είσαι?
και τέλει. Κάτι σημαία. Όχι, όχι. Κάτσε να μου το φτιάξει καλά, μωρέ. Δεν είναι να το Πανηγυριστικός. Το βρήκε αυτό το λίγο. Έχει 2 στα 2. Από 2 στα 2. Μικρή, ξύλινη, στέκεται σε κοινή θέα, με πόρτα διάφανη και καρδιά γεμάτη ιστορίες. Τη βρίσκεις μέρα και νύχτα να δίνει χωρίς να ζητάει. Αν ψάχνεις το επόμενο κομμάτι, κλείσε τα μάτια και άφησε ένα βιβλίο, αυτό που μας ζήτησε. Είναι η βιβλιοθήκη. Βρείτε το διακριτικό της ομάδας και φωτογραφείτε μαζί του. Πού είναι, κάπου έχει ένα με βιβλία εδώ ανοιχτό. Κάπου έχει εδώ βιβλίο, απάνω, εδώ? κάτω. Ανοιχτή βιβλιοθήκη Καλάβρητα. Ναι, κάπου. Όχι. Μέσα, όλοι. Τα γάμισα. Και τι να κάνουμε με το μπαράκι. Πάμε να πιούμε ένα ποτό. Δεν μπορούμε να πάμε. Καλά, λέει παίζουμε τώρα. Είμαστε μοτοσυκλετιστές. Έλα. Στα σκουπίδια ρε, δεν τρεπόσαστε. Δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε. Τα ξέρω εγώ. Στο τέλος της πόλης, εκεί που η πέτρα θυμάται, το χώμα δεν δέχεται ρίζες, μόνο σιωπές. Αν πας όταν φυσάει από το βορρά θα τους δεις, όχι να μιλούν, αλλά να σε κοιτούν. Ψάξε για το μονοπάτι με τις χαμηλές μαρμάρινες σκιές, εκεί που το φως σκοντάφτει σε ένα σταυρό. Όταν σταθείς στην είσοδο, μην μιλήσεις, μόνο φωτογραφίσου και κράτα το βλέμμα σου στραμμένο πίσω. Μην γυρίσεις. Στην πόρτα. Στο σταυρό. Πάμε στο πλευράς. Το λέει ρε μαλάκα, ένα σταυρό λέει. Στο μνημείο πως ό,τι. Στα παπούτσα μου. Τα παπούτσα. Δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καλά. Δεν είμαστε καλά. Ποιος κάνει μωρέ έτσι. Κάτι καλά μωρέ. Θα τον ανέβουμε τον ανήφορο. Το βρήκε. Ναι. Μισό. Εσύ το Πού είναι? Ποιος το βρήκε. Πες την αλήθεια ρε μαλάκα. Το βρήκε. Εσύ το Πού είναι ρε παιδιά. Α. Ναι, καλά. Πει βαριά. Η ταμπέλα είναι ο δείκτης, η κατεύθυνση είναι το μυστικό. Τι μετράει τα άστρα εδώ κοντά. Α, το που το Είναι ρε μαλάκα. χειροδρομικό πάνω. Πού μωρέ μαλάκα, στο χωματόδρομο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάμε. Πώς τη λένε στη στίγα. Η ταμπέλα που μετράει τα άστρα είναι. Όχι βρε, λέει ότι να βρούμε εκείνον που... Πώς το λέει? Το σημείο που Το μετράει σημείο τα που άστρα μετράει τα άστρα με και μετά σιωπή λέει η βαριά. ταμπέλα θα Η δείξει ταμπέλα το είναι ο δρόμο. δείκτης λέει. Πάνω, στον Αρίσταρχο, η ταμπέλα, δεν έχει τίποτα άλλο. Στο μόνο πάρκινγκ, αυτό. το χειροδρομικό. Θέλουμε και μισή ώρα να φτάσουμε εκεί πάνω. Ναι, Όχι ρε, ρε, δεν θέλουμε μισή ώρα. Γιάννη, τώρα είναι κλειστό στροφιλίκι με χώμα όλο. Ναι, ρε, για να πας μέχρι πάνω. Εντάξει, μπορείς να κάτσεις εδώ με τον ξυλοκόπο. Διάλεξε. Με τη σκιά. Γιάννη, σκιά. να σου πω Διαλέγει τη σκιά αυτός, Ε, δεν είναι άτο. πρόβλημα. Εσύ αποφασίζεις. Παιδιά, είναι πίσω από την πλάκα, έτσι. Τι είναι, άνθρωπος. Σκιά. Σκιά, δεν ξέρω αν είναι άνθρωπος, ξυλοκόπο. Εγώ δεν πάω. Α, ποια πλάκα μου. Αναδόρυ μαλάκα. Είδε τα αστέρια μα δεν είδε το σκοτάδι. Το μάτι ακόμα κοιτάζει ψηλά. Μα μόνο όσοι κοιτάξουν χαμηλά αυτό το θα θέμα βρουν όσα είναι κρύβει το έδαφος των χαμένων. Το Μην ολοκαύτωμα. απομακρυνθείς.
Κάτσε το τι μαλάκι. Τι ρε. Τι είναι, μαλάκα. Τράβα Ολυμπία. Προσπαθώ η μαύρη. Τι είναι αυτό, σίδερο, μωρ, ταμπέλα είναι. Τι ταμπέλα, την βλέπεις την υπόλοιπη? Τι κόπτη είναι, έκοψε. Καλά σου λέγονται. Την επριώνησε να την πάει για χαλκό στους γύφτους. Αυτό τι είναι ρε παιδιά. Ποιο ρε, Γιάννη. Ποιο τι είναι, σκατό. Που πατάω, μη μου λέτε έτσι και. Πόσα έχει γάμο της. Δεν είναι, δεν Α, έχει κι άλλο εκεί, ρε. Είναι πολύ Εδώ μέσα. πατάς. Πού πατάω. Εδώ είναι πετρόδες, δεν είναι. Πού μωρέ μηνάρα, πού δεν είναι. Μαγιές. Τι είναι. Τι είναι, ρε? Κάτι γρήγορα. Τι. Σταμένο. Κοίτα, βρωμιά είναι. Πάρ' το ρε. Όχι. Άκου τι. Λέω. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Δεν λέει ότι δεν θα βρούμε μαχαίρι όμως. Μαλάκα, έχεις βρει κανένα φωνικό όπλο αλλού. Ω, θα μας πήγανε φυλακή. Για κάτσε να το. Περίμενε. Κάτσε. Μαχαίρι είναι ρε. Μαχαίρι. Έτσι κάνει. Το σημαντικότερο στοιχείο το βρήκε ο Γιάννης. Και μήνυμα μέσα. Για να το διαβάσουμε. Όχι ρε μαλάκα. Τι λέει, δεν είναι. Δεν είναι το παιχνίδι. Δεν είναι το παιχνίδι, παιδιά, κάτι άλλο πήγα. Δεν είναι το παιχνίδι με τίποτα αυτό. Κάτι γράφει. Διάβασα το εσύ το βρήκες. Διάβασε. Αν κρατάς αυτό το μαχαίρι, τότε έφτασες εκεί που δεν έπρεπε να φτάσεις ποτέ. Το βρήκες. Το εργαλείο του πρώτου. Το μόνο που άγγιξε και άφησε πίσω του. Το σώμα δεν θέλει, απλώς κρύβεται. Όπως και εκείνος. Ή τουλάχιστον έτσι πιστεύεις. Το σημερινό αυτό, ρε, παιχνίδι. Να το πίσω ρε μαλάκα, μια σκιά. Έλα, δεν λέγει. Το σημερινό παιχνίδι ήταν μόνο η αρχή. Όσοι μίλησαν, σώπασαν αργότερα. Κάτι σου ακολούθησε, κάτι που δεν ξεχνά. Και το χειρότερο, ξύπνησε πάλι. Μην το πάρεις μαζί σου, μην το αφήσεις εδώ. Μην κοιτάξεις πίσω. Αν ακούσεις το όνομά του στον ύπνο σου, θα είναι κοντά. Μην προειδοποιήσεις κανέναν. Κανείς δεν θα σε πιστέψει. Και κενό έχει καεί. Πίστεψε. Αυτά λέει. Κανείς δεν πίστεψε. Ούτε εμένα. Κι όμως τώρα Ξέρω. ξέρει. Ξέρουμε. Κάπως έτσι λοιπόν το παιχνίδι έλαβε τέλος. Ή τουλάχιστον έτσι νομίζαμε. Μετά τον τελευταίο γρίφο στην πινακίδα για τον Αρίσταρχο, στο δρόμο μας για Τσιγλού, ο Μέγας Ιεροεξεταστής, όπως αυτό αποκαλείται, μας έστειλε το εξής μήνυμα. Το απόψινό ήταν μόνο η αρχή. Η μοίρα του μαχαιριού θα κρυφθεί από εσάς στο μέλλον. Στο μεταξύ, εγώ θα βρίσκομαι κοντά σας, κάπου ανάμεσα στις πηχτές σκιές που σας περικλείουν. Όσο είστε μαζί, είστε ασφαλείς. Θα τα πούμε σύντομα.
Γιατί? Να ανέβω. Αυτό είναι ένα αστείο που κάνουμε σε κάθε εκδρομή, ας πούμε. Άστο στο βάλω εγώ. Άστο. Άστο στο βάλω εγώ. Αυτό Κώστα τώρα ξέμεινε. Εδώ πάντα σε κάθε εκδρομή κάτι παθαίνει. Δεν μπορούσε να τύχει μια λάμπα. Μία λάμπα, 1, 2, 3, 4 λάμπες, κάποια στιγμή κάτι πιο σοβαρό. Πάμε, μπαταρία τώρα. Κάτι θα πάθουμε, δεν γίνεται. Όχι. Κάθε φορά κάτι θα πάθεις. Εσύ τα παθαίνεις off camera. Δεν παθαίνω τίποτα. Πόσες φορές έχει φορτώσει εδώ εκεί φέτος? Μία από εδώ να πήρε το πεθρόμο. Εμένα καμία. Άστον. Ξέρει πώς. Τα είδατε. Το tie-wrap είναι ρε μαλάκα. Δεν δείχνει κάτι άλλο εκεί. Έχει πολλά tie-wrap μέσα. Έχει πάντα στην μπαγκαζιέρα. Στην σέλα. Έτσι λοιπόν, μετά από περισσότερες από 12 ώρες στο δρόμο, η ομάδα ήταν έτοιμη να επιστρέψει στη βάση της. Έχοντας ζήσει μια μοναδική εμπειρία ολονύχτιας οδήγησης στα βουνά των Καλαβρίτων και έχοντας ολοκληρώσει μια σειρά από παράξενους γρίφους, μπορούσαμε πλέον να σκεφτόμαστε τα κρεβάτια μας. Ακόμη και όταν η μηχανή του Αντώνη αντιμετώπισε πρόβλημα, μείναμε ενωμένοι και καταφέραμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες παρά την αϊπνία και την κούραση. Ως την επόμενη φορά λοιπόν, να φοράτε εξοπλισμό και να χαίρεστε τις μηχανές σας.